Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Βγάλτε φωτογραφίες πρώτα και τέτοια και το γυλαίκο δίπλα. Ο Χρήστος μας, ο Σάβας. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ευχαριστούμε βασικά το Airsoft Service και τον Gamma και Rifle, Airsoft Bazaar, Bullseye και εγώ Οργάς. Λοιπόν, παιδιά, Άστος. έχουμε και λέμε. Κανείς δεν είναι από αυτούς. Σταυρώνουμε. Σάβα, σε παρακαλώ, έλα λίγο. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ένα του Χριστού. Ένα του Χριστού. Δεν παίρνει τίποτα από πού. Άμα δεν φέρει δώρο δεν Ένα της βγαίνεται. Παναγίας. Της Παναγίας. Ένα της ομάδος. Χάραξε το μόνο. Όμικρον, πι, Άστα, θα το... ναι, δεν θα το. Άκου τι σου λέω, την έχω πατήσει πολλές χρονιές στο σπίτι. Χριστού. Πι, Παναγίας. ναι. Χριστού και της Παναγίας. Ομάδα, Χριστού Παναγία, ομάδα. Παναγιώτη, επειδή είσαι ο μεγαλύτερος της υπόθεσης. Κολόγερε. Εσύ. Ο Στράτος. Α, ο Στράτος είναι. Του Στράτου. Σίγμα. Στράτο, αυτό είναι για σένα. Στράτος. Μην το πάω εγώ. Λοιπόν, περίμενε. Εσύ, δικός σου. Τράβα που το δίνει. Τι σε βάλαμε. Άντε και του χρόνου. Και του χρόνου. Και του χρόνου, τσιτχρόν. Λοιπόν, Στράτος. Θα πάρω καμιά κάνει. Πάνος. Αντρέας. Αντρίκο, αυτό είναι για σένα. Εντάξει, Αντρέας. Θα μου επιτρέψετε, παιδιά, το επόμενο να είναι δικό μου. Πού είστε, ξέρεις που έχει πέσει το φλουρί, Εντάξει. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα είναι το δικό μου. Ας εδώ στην άκρη. Και το επόμενο να το δώσουμε στο μικρότερο. Όχι, δεν το θέλω. Το θέλω. Στο επόμενο, στο μικρότερο της ομάδος. Δώστε, άντε γιατί να μας... Αυτός που έλειπε ένα μήνα. Έλα, πάρ' το. Λοιπόν, Και του χρόνου. και του χρόνου να είσαι καλά, φίλε. Ποιος ανέστη. Πλάκα κάνει. Πού στη θες! Άρα μαλάκα! Άρα μαλάκες! Δεν παίρνει τίποτα. Πρέπει να το δώσω. Τελευταίος ήταν ο μαλάκας. Πάμε φωτογραφία. Θα μου δίνεις το φλουρί να σου δίνω τι κάνει. Περίμενε. Ανδρέα, τι δεν ήσουνα. Μετά. Χρήστο λέω. Τι πήγαινε μετά. Μαλάκα. Λοιπόν, Χρήστος. Με έφαγε την εβδομάδα. Χρήστος. Ευχαριστώ, παιδιά. Οι δύο βογιατζίδες. Ένας, δύο, οι δύο βογιατζίδες. Άλλος. Είναι κάποιος άλλος. Οι δύο βογιατζίδες. Ο Αντρέας, ο Στράτος, η ομάδα. Δεν είναι για το Παναγιώτης, κοροσού. Άλλος. Το Ρούκι. Ο εισερχόμενος. Ναι, ο εισερχόμενος. Πάντο. Πάμε. Ευχαριστώ πολύ. Και το χρόνο. Λοιπόν, άλλο. Έχουμε κάποιον άλλον. Κόψε ρε και για τους βορειατζίδες. Κόψε τα φάμε εμείς. Λοιπόν, και το τελευταίο. Ελάτε ρε όλοι από εδώ. Ελάτε από εδώ ρε. Ναι, του Μιχάλη. Ελάτε ρε μαλάκες όλοι από εδώ. Ελάτε από εδώ. Έλα από εδώ. Να το δώσεις. Λοιπόν, Βάλτε το μέχρι τον booster. ελάτε όλοι να πούμε μέσα. Απ' την ομάδα Brotherhood, χρόνια πολλά!